Έχετε αναρωτηθεί ποτέ ποια είναι η αιτία των πονεμένων αρθρώσεων, της πρωινής δισκαμψίας, των προβλημάτων σχετικά με τα αιμοφόρα αγκία, τη σπονδυλική στήλη, με την τριχόπτωση και τα έρθρα στα νύχια? Τότε μας λείπει κολαγόνο. Μετά τα 25 έτη χάνουμε το 1% του κολαγόνου του σώματος κάθε χρόνο. Στα 50 χρόνια έχουμε χάσει πάνω από το 30% του κολαγόνου του σώματός μας. Είναι απαραίτητο λοιπόν γυναίκες και άντρες να προσθέσουμε ένα πολύ καλής ποιότητας κολαγόνο στον οργανισμό μας. Καλέστε τώρα την BioSteel 211 417 1237 και υπάρχει μια εκπληκτική προσφορά. Ένα πακέτο κολαγόνο BioSteel από 98 ευρώ με 50% έκπτωση στα 49 ευρώ μόνο και κάθε προϊόν έχει 30 φακελάκια για ένα μήνα αποτέλεσμα και δωρεάν η αποστολή. Κάθε μέρα λοιπόν σε ένα ποτήρι νερό βάζουμε χλιαρό νερό κολαγόνο, ένα φακελάκι, το ανακατεύουμε στην υγειά μας. Το κολαγόνο της BioSteel περιέχει υδρολυμμένο κολαγόνο από 5 διαφορετικές πηγές. Αυτό σε συνδυασμό με κουρκουμίνη που σταματά τη φλεγμονή στο σώμα μας, πυρίτιο για το νευρικό μας σύστημα, σίλατζι για να σταματήσουμε τη γύρανση και βιταμίνη C για επιπλέον σχηματισμό του δικού μας κολαγόνου και καλύτερη απορροφησιμότητα. Κολαγόνο BioSteel για υγεία, ευεξία, αρθρώσεις, φλεγμονές, αντιγύρανση, αντιοξύδωση, λαμπερό δέρμα, δυνατά νύχια και υπέροχα μαλλιά. Καλέστε τώρα στο 211 417 1237 ένα κολαγόνο από 98 ευρώ με 50% έκπτωση στα 49 ευρώ μόνο για ολοκληρωμένο αποτέλεσμα.